Lancia Y, βλάβει immobilizer, ανάβει το κίτρινο κλειδί, το αυτοκίνητο δεν παίρνει μπρος. Διαβάζουμε τη μνήμη για να κάνουμε ξεκλείδωμα εγκεφάλου ή αλλιώς κατάργηση immobilizer, ώστε το αυτοκίνητο να μπορεί να παίρνει μπρος και να μην τον μπλοκάει το immobilizer. Κάνουμε backup όλα τα δεδομένα τώρα, έπειτα τα επεξεργαστούμε και θα τα ξαναγράψουμε ώστε ο εγκέφαλος κινητήρα να ξεκλειδωθεί. Είναι με τον εγκέφαλο το Bosch, το ME73-4, που είναι πάνω κοντά στην πετραδότα γκαζιού στον κινητήρα τοποθετημένος με δύο φύσες. Ωραία. Εδώ έχουμε τα δεδομένα που κάναμε backup. Κάνουμε στο φάκελο τώρα και τα δεδομένα της μεγάλης μνήμης, νωρίτερα κάναμε και τη μικρή τη μνήμη και πάμε να τα επεξεργαστούμε. Ξεκλειδωμένος ο εγκέφαλος, εδώ που βλέπουμε επιτρέπεται να πάρει μπρος και πάμε να το δοκιμάσουμε. Παίρνει μπρος και έχουμε απλά ένα λαμπάκι αναμένο. Το λαμπάκι εδώ πέρα θα είναι αναμένο, αλλά θα παίρνει μπρος.
που πριν δεν θα παίρνουν στην προκειμένη περίπτωση με αυτό το λαμπάκι αναμένο μπρος.